Μήνυμα στην Τουρκία έστειλε η πρόεδρος της Δημοκρατίας από τη Λιθουανία ότι δεν θα σταματήσει η Ελλάδα να υπερασπίζεται την κυριαρχία της λαμβάνοντας όλα τα μέτρα. Είναι λυπηρό η χώρα μας να βρίσκεται μέχρι σήμερα αντιμέτωπη με επίσημα διατυπωμένη απειλού πολέμου από τη γείτονα και καθημερινή επιθετικότητα στο θαλάσσιο και εναέριο χώρο της. Ωστόσο, δεν θα πάυσει να υπερασπίζεται την κυριαρχία και τα δικαιώματά της. Ερντογάν και Μπαχτσελή πάντως από τη μία θέλουν ανοχήρωτα τα νησιά μας και από την άλλη ετοιμάζονται να παρακολουθήσουν αύριο από κοντά μεγάλη αποβατική άσκηση στη Σμύρνη απέναντι από τις ελληνικές ακτές. Η Αθήνα απορρίπτει κατηγορηματικά τις ευθείες απειλές της Άγκυρας, ενώ οι ενόπλες δυνάμεις σε μια προληπτική κίνηση δεσμεύουν με νότα μια σειρά περιοχών στο Αιγαίο ανάμεσα σε Ρόδο, Κάρπαθο και Καστελόριζο για ασκήσεις με προφανή στόχευση να αποτρέψουν τουρκική πρόκληση στην περιοχή. Χωρίς να έχουμε κάποιες ενδείξεις στον επιχειρησιακό τομέα ή οπουδήποτε, όταν βλέπεις να επιμένουν οι απέναντι σε μια ρητορική η οποία έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που σας είπα πριν, όταν βλέπεις ότι προσπαθούν με τη μέθοδο της αυθυφοβολίας να δημιουργήσουν τετελεσμένα για ζητήματα που δεν υπάρχει περίπτωση να αποδειχθεί όχι η Ελλάδα αλλά και ο πολιτισμένος κόσμος, οφείλουμε ανά πάσα στιγμή να έχουμε τα αντανακλαστικά μας ενεργοποιημένα. Την ίδια ώρα το φιλοπολεμικό αμόκ συνεχίζεται στα τουρκικά μέσα ενημέρωσης με απόστρατους και αναλυτές να βλέπουν σχέδια των Αμερικανών για ζημιά της Τουρκίας. Amerika Birleşik Devletleri Allah der, dua eder, çok ister. Çünkü niye? O bir haftalık kapışma bile hem dünyadaki Türk imajıyla ilgili hem bizim ekonomimizle ilgili bize ağır zarar vereceği için çok işlerine gelir böyle bir tablo. Μάλιστα, δημοσιογράφος της αντιπολιτευόμενης Τζουμ Χουριέτ ανήρθε σε χάρτη με την τουρκική σημαία σε δεκάδες νησιά και βραχονισίδες από το βόρειο Αιγαίο μέχρι και νότια της Κρήτης, υπενισόμενος επικείμενη επιχείρηση. Ενώ και η γενής ΑΦΑΚ έχει τίτλο «Υποσυζήτηση κυριαρχία των νησιών». Οι εξελίξεις τρέχουν. Δεν καλούμαστε να διαχειριστούμε απλά την εισβολή μιας χώρας σε μία άλλη, αλλά να αντιμετωπίσουμε, όπως σας είπα, τη γέννηση ενός νέου αναθεωρητισμού στο εγγύς γεωπολιτικό μας περιβάλλον. Την εμβάθυνση της στρατιωτικής συνεργασίας με το Ισραήλ συζητάει ο στρατηγός Φλόρος που επισκέπεται επισήμως στο Τελαβίβ. Θερμή υποδοχή στο Τελαβίβ από τον Ισραηλινό ομόλογό μου Αβίβ Κοχάβη. Στην ατζέντα μας οι συνέργειες των ενόπλων δυνάμεων Ελλάδας-Ισραήλ, το περιβάλλον ασφαλείας Ανατολικής Μεσογείου, Μέσης Ανατολής και Βορείου Αφρικής και οι συνέπειες αναθεωρητισμού και παραβατικότητας για την ασφάλεια και τη σταθερότητα. Ελλάδα και Ισραήλ είναι στενοί εταίροι και αξιόπιστοι φίλοι. Ο Αλέξης Τσίπρας από τη Σίμιο, που άκουσε τις ανησυχίες κατοίκων για πιθανή σύγκρουση με την Τουρκία, εκτίμησε ότι η ρητορική Ερντογάν συνδέεται και με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει στο εσωτερικό του, ενώ έστειλε μήνυμα στην τουρκική ηγεσία. Η κλιμάκωση της ρητορικής της έντασης και της αμφισβήτησης των διεθνών συνθήκων είναι αδιέξοδη και ανώφελη. Σε κάθε περίπτωση, ο ελληνικός λαός και η Ελλάδα θα υπερασπιστούν την κυριαρχία και τα κυριαρχικά τους δικαιώματα. Και σε αυτό είναι όλοι οι Έλληνες ενωμένοι.